Εγκέφαλος από Nissan Micra 2004 μοντέλο περίπου, 1200 κυβικά. Δεν παίρνει μπρος από βλάβη immobilizer. Πάμε να τον διαβάσουμε. Αυτά είναι τα σειριακά του νούμερα. Πάμε να δούμε και βλάβες που έχει κρατήσει. Να το. Κρατάει βλάβη και για immobilizer P1612 και δεν παίρνει μπρος. Η P1612 στα Nissan και στα Micra φορά βλάβη για immobilizer. Πάμε να τον ξεκλειδώσουμε για να πάει μπρος αυτοκίνητο, επειδή έχει θέματα αρκετά. Πάμε να το διαβάσουμε και να κάνουμε αρχείο τα δεδομένα του. Εδώ στο ξεκίνημα του η διαδικασία πάντα είναι αργή, γιατί κάνει προσπέραση στα security checks. Μόλις το ξεκλειδώσω έτσι και έρθω εδώ πέρα, δεν θα καθυστερεί αυτό το χρόνο που κάνει τώρα, δηλαδή έχει ήδη 22 δευτερόλεπτα και κάνει να τα προσπεράσει. Θα κάνει πάνω από λεπτό σίγουρα για να προσπεράσει. Όταν θέλω να το διαβάσω τη στιγμή που θα το ξεκλειδώσω, εδώ θα το περάσει κατευθείαν χωρίς να έχει χρόνο αναμονής για να προσπεράσει αυτά τα security checks στο μηχάνημα. Ακόμα δεν έχουμε ξεκινήσει να το διαβάζουμε τον εγκέφαλο. Κάνει διαδικασία για να προσπεράσει στα security checks. Δεν μας αφήνει ακόμα να το διαβάσουμε. Έχει ήδη συμπληρώσει 75 δευτερόλεπτα. Θέλει πολύ περισσότερο χρόνο για να τα προσπεράσει. Ακόμα δεν ξεκινήσει να το διαβάσει. Τώρα θα ξεκινήσει η διαδικασία να το διαβάσει. Άρα έκανε περίπου 2 λεπτά να τα προσπεράσει στα security checks. Περίπου 1,5 με 2 λεπτά. Τώρα διαβάζουμε και κάνουμε backup όλα τα δεδομένα αυτού του εγκεφάλου για να γίνουν οι κατάλληλες επεξεργασίες. Το διαβάζει πολύ γρήγορα. Όλες οι κατάλληλες τροποποιήσεις θα γίνουν με το WinOS πρόγραμμα. Όλα αυτά τα αυτοκίνητα μετά, πέραν της 20ετίας, αντιμετωπίζουν αρκετά θέματα και βλάβες που αφορούν με το immobilizer, και για να μην πάει σε μεγάλα αυξημένα κόστος αντικατάστασης μόνο από την προσωπία εξαρτήματα, στα οποία μπορεί να φτάνουν και τα 2.000 ευρώ αυτά τα εξαρτήματα, έτσι εμείς προσπερνάμε το immobilizer για τον εγκέφαλο να καταφέρει να βάζει μπρος ιδιοκτήτης και να κάνει τη δουλειά του για την παλαιότητα αυτών των οχημάτων. Γιατί δυστυχώς αυτές οι βλάβες που έχει με immobilizer δεν αφήνουν το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Και θέλει θεωρητικά για να δουλέψουν άψογα όπως καινούρια να αγοραστούν από αντιπροσωπεία καινούργια εγκέφαλοι, το οποίο το κόστος είναι αρκετά αυξημένο για την παλαιότητα του οχήματος και είναι αυτή μια λύση για το αυτοκίνητο ώστε να κινηθεί πάλι στον δρόμο, από το να πάει για απόσυρση ή ανακύκλωση λόγω του υψηλού κόστους αποκατάσταση των βλαβών, των ηλεκτρονικών βλαβών. Το αυτοκίνητο θα δουλεύει άψογα όπως πριν, κάποια αλλαγή.
απλά θα το αφήσει να παίρνει μπρος που πριν δεν έπαιρνε. Ωραία, θα κάνω το backup το αρχείο. Πολύ ωραία, εδώ πέρα κάναμε αρχείο και το αποθηκεύουμε. Το κάναμε backup, είχαμε ένα καθαρό διάβασμα και αυτό μας λέει το ατομηχάνημα ότι το διάβασμα ήταν καθαρό. Ωραία, πάμε να γίνουν κατάλληλες τροποποιήσεις. Έγιναν οι κατάλληλες τροποποιήσεις στο αρχείο. Πάμε να το γράψουμε τώρα και να ξεκλειδώσει ο εγκέφαλος. Ναι, είναι σωστά διορθωμένες. Οκ. Δεν ξεκίνησε ακόμα να το γράφει. Τώρα το γράφει. Είναι λίγο πιο αργή η διαδικασία της εγγραφής. Έγιναν κατάλληλες τροποποιήσεις και αλλαγές με το γουινολές. Με το συγκεκριμένο δεν θα έχουμε ούτε λαμπάκι στο καντράν με το immobilizer, το κίτρινο λαμπάκι βλάβης στο immobilizer, ούτε καν τέτοιο λαμπάκι θα έχουμε. Θα βάζουμε μπρος και δεν θα μας απασχολήσει το κίτρινο λαμπάκι από το immobilizer να αποσβήνει. Θα λειτουργεί άψογα. Θα επιστρέψουμε σε λίγο με το που η διαδικασία κοντεύει στο 90% να ολοκληρωθεί. Είμαστε στο 91%, ήδη συμπλήρωσε 9 λεπτάκια που το γράφει. Κοντεύει να το ολοκληρώσει τώρα και το αυτοκίνητο θα είναι έτοιμο να πάρει μπρος. Χωρίς βλάβες για immobilizer. Και ολοκληρώθηκε, επιτυχώς ολοκληρώθηκε η διαδικασία. Πάμε να διαβάσουμε βλάβες, διαγραφή βλαβών. Να το. Πριν είχαμε πει 16-12 βλάβη. Δεν έχουμε καμία βλάβη πει 16-12 πλέον που να αφορά για immobilizer. Και έτσι και πατήσουμε τη διαδικασία του διαβάσματος. Εδώ πέρα θα μας δείξει ότι πως περνάει τα security checks πάρα πολύ γρήγορα, δείτε το. Ενώ πριν περιμέναμε σχεδόν 2 λεπτάκια για να τα προσπεράσει, τα προσπέρασε ήδη σε 3 δευτερόλεπτα, 5 δευτερόλεπτα διαδικασία και διαβάζει κατευθείαν τους χάρτες. Αυτό δείχνει ότι δεν έχει security pass ο εγκέφαλος. Δεν κάνει security checks. Το προσπέρασε με τη μία τώρα. Αυτό ήταν η διαδικασία ξεκλειδώματος σε ένα Nissan Micra που είχε θέματα με το immobilizer. Το κουμπώνουμε πάνω και παίρνει μπρος το αυτοκίνητο, εξαλειφώντας όποιο πρόβλημα θα είχε με το immobilizer και με το κίτρινο κλειδί να αναποσβήνει μέσα στο καντράν και να μην στέλνει σπινθήρα στον πολλαπλησιαστή.